Γεια σας! Καλώς ήρθατε στη Σάμο. Βρίσκομαι σε ένα από τα πιο όμορφα χωριά του νησιού μου που λέγεται Πλάτανος, παρέα με το φίλο και συνάδελφο Βασίλη. Είμαστε εδώ για να φτιάξουμε μια κοινή αγαπημένη συνταγή, εμένα οικογενειακή συνταγή, το χταποδάκι, το λιαστό. Εμείς το λέμε λιαστό γιατί βάζουμε λιαστό πετιμέζι, αλλά το φτιάχνεις και εσύ εδώ, Βασίλη, το χταπόδι. Το φτιάχνω και εγώ, ναι, με μια δική μου παραλλαγή. Που ίσως έβαζα και ξηρούς καρπούς μέσα. Φαντάζομαι σταφίδα κουκουνάρι. Όπως σταφίδα κουκουνάρι, είναι τέλειος συνδυασμός. Εγώ αυτή τη συνταγή είναι μαμαδίστικη συνταγή, την έχω και στο βιβλίο μου. Είναι μια συνταγή η οποία στην ουσία βασίζεται σε όλη τη γεύση που βγάζει το χταπόδι στη θάλασσα, στην αλμύρα, στο ιώδιο, το οποίο το συνδυάζουμε μαζί με κρεμμύδι, λίγα μπαχαρικά. Εγώ η τοπική μαγειρική τους ή άλλως και αυτό που μου αρέσει να χρησιμοποιώ είναι μπόλικο μπαχάρι και δαφνόφυλλο. Ένα συνδυασμός μπαχαρικών ο οποίος είναι άπαικτος και στο τέλος βεβαίως το πετιμέζι. Και όταν μιλάμε για πετιμέζι στη Σάμο, μιλάμε για λιαστό πετιμέζι, το οποίο στην ουσία είναι ο μούστος, ο κομμένος μούστος από τα σταφύλια που έχουμε εδώ σε όλη την περιοχή, ο οποίος λιάζεται με υπομονή στις λιάστρες κάτω από τον καυτό ήλιο του Αυγούστου και έχουμε αυτό το υπέροχο σιρόπι, το οποίο αλλιώς στη Σάμο το λέμε το μέλι του ήλιου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ελαιόλαδο. Αυτό το λάδι είναι δικό σου, έτσι? Είναι δικό μας, ναι. Είναι 0,5 οξύτητα. 0,5. Είναι ολιστική η προσέγγιση που έχει στο εστιατόριο, ούτως ή άλλως. Δηλαδή, χρησιμοποιείς τα προϊόντα τα οποία ένα μεγάλο ποσοστό είναι από τα μποστάνια μας. Και το λιαστό το κρασί, όπως και το πετιμέζι, σαν και αυτό που έχεις. Νομίζω ότι ξέρεις, αν έχεις αυτά τα προϊόντα, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο για να έχεις μια σπουδαία μαγειρική. Και προφανώς και το λάδι. Και το λάδι μας. Ωραία, πάμε λοιπόν να βάλουμε λάδι στην κατσαρόλα. Εγώ, τέλεια. Ωραία. Λίγο λάδι, δεν χρειάζεται να βάλουμε πάρα πολύ ελαιόλαδο και κατευθείαν, επειδή έχει κάψει η κατσαρόλα, θα προσθέσουμε μέσα το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι είναι σαμιώτικο, είναι από το χωριό Κουμέικα, τα λέω σωστά, που βρίσκεται Κουμέικα, ναι. Είδες που το ξέρω. Είναι το κρεμμύδι το οποίο κάνουμε τους κρεμμυδοντολμάδες. Τώρα, για να βοηθήσουμε το κρεμμύδι να μαραθεί, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο αλάτι, όμως επειδή εμείς εδώ έχουμε ένα χταπόδι, το οποίο το χταπόδι, το 80% του χταποδιού είναι υγρασία και αυτή η υγρασία προέρχεται από τη θάλασσα, οπότε σημαίνει θάλασσα ίσον αλμύρα, δεν θα βάλουμε καθόλου αλάτι. Βασίλη, εγώ αυτή τη συνταγή την σερβίρω σαν μεζέ μόνο του. Τέλεια. Ή διαφορετικά με αυτές τις καταπληκτικές πατάτες τώρα που θα βγουν σε λίγο καιρό στον τόπο μας, τις διπλοτηγανισμένες. Εσύ? Εγώ θα το σέρβιρα σκέτο. Θεωρώ ότι το χταπόδι είναι ένα προϊόν το οποίο αξίζει και μπορεί να σταθεί μόνο του. Ωστόσο, ίσως και ρύζι. Και ρύζι, ναι. 3 εκδοχές. Σκέτο με πατάτες τηγανιτές είναι το ρύζι του Βασίλη. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε δάφνη, 2-3 φιλαράκια δάφνης. Η δάφνη, μάλλον το χταπόδι αγαπάει τη δάφνη και το μπαχάρι και θα ρίξουμε μέσα και καμιά δεκαριά κόκκους από μπαχάρι. Τούρμπο! Σοτάροντάς το θα βγάλει και περισσότερα αρώματα και θα μπορέσει να αναδείξει καλύτερα. Γι' αυτό το βάζουμε σε αυτή τη φάση. Και θα προσθέσουμε μέσα και σκόρδο. Μπόλικο σκόρδο σε φέτες. Τέλεια. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα το χταπόδι. Μην το φοβάστε που είναι τόσο μεγάλο το χταπόδι. Αυτό θα μείνει το 1/4 όταν μαγειρευτεί. Ας βάλουμε και την κουκούλα. Βάλε και την κουκούλα, βέβαια. Αυτό που θέλουμε τώρα είναι στην ουσία να σοτάρουμε ελαφρώς στο χταπόδι. Δηλαδή, με το που αλλάξει χρώμα, γίνει λίγο πιο κοκκινοπό να πούμε, είναι έτοιμο για να το σβήσουμε με κονιάκ και με λιαστό κρασί. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα βάζουμε το πορτοκάλι. Τέλεια. Και θα βάλεις και λίγο πιπέρι φυσικοτριμμένο. Εννοείται. Ήδη εδώ το χταπόδι, παιδιά, έχει βγάλει την υγρασία του, έχει βγάλει τη θάλασσα. Οπότε τι κάνουμε, εφόσον έχει πάρει δυνατή βράση και χοχλάζει, εμείς θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία και ιδανικά μαγειρεύουμε το συγκεκριμένο χταπόδι με 2 τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι εφόσον το σκεπάσουμε και χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία σε αρκετά χαμηλή θερμοκρασία, αναλόγως μέχρι εκεί που πάει η εστία σας, ή το αφήνουμε να σιγομαγειρευτεί εδώ για 1 ώρα και 10 λεπτά με 1/4. Για το συγκεκριμένο χταπόδι, το οποίο είναι και λίγο πιο μεγάλο, θα πρότεινα 1 ώρα και 1/4. Διαφορετικά, αν μπορείτε και έχετε μια κατσαρόλα με μεταλλικό καπάκι και μεταλλικές λαβές, θα μπορούσαμε εύκολα να το βάλουμε στο φούρνο. Ακριβώς.
δοκιμάστε το, βάλτε το στο φούρνο, σιγομαγειρέψτε το για μία μισή ώρα και θα έχει το πιο τέλειο μεζέ. Λοιπόν, πάμε εμείς αυτό να το βάλουμε στο φούρνο και θα ξανάρθουμε πίσω για να βάλουμε το βασικό υλικό το οποίο μπαίνει στο τέλος και αυτό δεν είναι άλλο από το λιαστό πετιμέζι. Βασίλη, τι βγήκε μόλις από το φούρνο. Έχει μυρίσει εδώ όλο το εστιατόριο. Το χταποδάκι μας έχει μελώσει, όμως δεν έχουμε βάλει ακόμα το λιαστό πετιμέζι. Ένα συστατικό. Λοιπόν, επειδή καίει, προσεκτικά, ανοίγω 4 κουταλιές της σούπας πετιμέζι. Θα τα αφήσουμε να πάρει ίσα-ίσα μια βράση και σερβίρουμε κατευθείαν. Αυτό το πιάτο θεωρώ ότι είναι μοναδικό στην απλότητά του. Εγώ λέω να αφήσουμε τις πατάτες και το ρύζι, να το απολαύσουμε σκέτο, να βάλουμε λίγο θρούμπι που είσαι εδώ, όλα τα βότανα, τα μαγικά του τόπου μας και με τι θα το συνόδευες? Λιαστό μοσχάτο, σαμιώτικο κρασί. Ναι, με τι άλλο, Θεωρώ ότι με τι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Λοιπόν, νομίζω θα βάλουμε 3 πλοκάμια. Είδατε πόσο μίκραν τα πλοκαμάκια από ένα τόσο μεγάλο χταπόδι. Λίγο από τη σάλτσα. Λοιπόν, εσύ βάλει λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και εγώ λέω να βάλουμε και λίγα ανθάκια από το υπέροχο θρούμπι που έχεις εδώ. Έτσι, απλά. Πανέμορφο, πανέμορφο, απλά όμορφο. Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα αυτή τη φορά λίγο καλύτερα και να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη σπουδαία δουλειά που κάνεις στον τόπο μας. Η χαρά είναι δική μας. Εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα και θα ήθελα πάρα πολύ να αυτοπροσκαλεστώ και να μαγειρεύσουμε μαζί. Όποτε θέλεις, η κουζίνα μας είναι πάντα ανοιχτή για εσένα.